Πάρε και Νόνο. Έλα και τα δυο ένα δεκάρικο. Πόπο, τσάμπα. Ένα δεκαρικά και τα δύο να φύγεις. 10 ευρώ. Και πολλά είναι. Μουσμουλα δεν θέλετε. Μουσμουλα, ναι, και λίγα μουσμουλα. Έλα μουσμουλα. Ένα μουσμουλα 10 ευρώ. Δεν είμαστε καλά. Πόσο? Δεν σε ένα πορτοκάλι. Μας έγδισες. Όπως τον ίδιο. Μουσμουλα ένα δεκάρικο για να φύγω. Δώσε τα παιδιά μα χάνω. Και εμείς να φύγουμε φεύγουμε. Φύγε. Λίγα μουσμουλα δώσε μας μόνο. Λίγα μια χούφτα μουσμουλα φέρε. Φύγε. Φέρε μια χούφτα, περίμενε. Ναι, κάτσε ρε. Μια χούφτα. Τα φέρνει. Άνοιξε παράθυρο εδώ. Κρίμα ρε τα μουσμουλα. Ορίστε. Μην φύγεις να μας τα δώσει και αυτά. Έλα τώρα άλλη μία για τα παιδιά που είναι αγόρια. Έχω πολλά μουσμουλα. Θα δώσω όλα. Τι να τα κάνουμε μωρέ, να πάμε μέχρι το... Και εμείς Πού φεύγουμε. πας? Bye bye. Bye bye. Με ένα πορτοκάλι.